Δεν υπήρξε εκδήλωση ενδιαφέροντος την προηγούμενη φορά από κανέναν και δώσαμε αυτό το περιθώριο 2 εβδομάδων για να γίνουν όποιες απαραίτητες δημόσιες ενδεχομένως και να καταλήξουν σε μια διοίκηση. Είναι κανείς εδώ τώρα που έχει κάποια πρόταση? Τώρα και για τι διοίκηση μιλάμε, Πρόεδρε, για 15 μέλη ή για 7 μέλη? Αυτό είναι το τελευταίο. Δεν είναι το τελευταίο, γιατί που πέρασε ξεκίνησε να γίνει 15 μέλη στο σχήμα, τελικά δεν προχώρησε αυτό για κάποιους λόγους, δεν ξέρω γιατί. 25 μέλη. Αν έγινε 15 μέλη, πρέπει να δώσει το καταστατικό. Ναι, δεν έγινε. Ενώ το ξεκινήσαμε να το κάνουμε, έμεινε και αυτή η δουλειά στη μέση, στα πρόγραμμα. Ναι, εντάξει. Νομίζει κανείς ότι υπάρχει λόγος ή νόημα να ορίσουμε νέα γενική συνέλευση ή να ξεκινήσουμε τις διαδικασίες που προβλέπονταν το καταστατικό μας σε λήψη άλλης διοίκησης? Υπάρχει λόγος, ξέρει κανείς κάτι, ας πούμε, έχει κάτι στο μυαλό του που μπορούμε να πούμε να δώσουμε άλλες 5 μέρες, άλλες 2 εβδομάδες? Πρόεδρε, εγώ από ό,τι ξέρω, όταν γίνεται μια γενική συνέλευση και πάει σε δεύτερη, ουσιαστικά πάει και σε τρίτη, γιατί πρέπει να υπάρχει απαρτία των μελών που ήταν στην τελευταία. Αν έχει εγγραφεί στο πρακτικό. Δεν ξέρω τι έχει εγγραφεί στο πρακτικό. Αν πραγματικά έχει εγγραφεί ένας αριθμός μελών, κανονικά πας στην τρίτη και εκεί καθορίζονται τα πάντα. Αυτή είναι η διαδικασία, έτσι γνωρίζω εγώ. Ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ. Δεν τη γνωρίζω αυτή η διαδικασία. Άρα, να ορίσουμε καινούργια... Αν δεν υπάρχει κάποιο ενδιαφέρον από κάποιους ανθρώπους ή δεν έχουν γίνει κάποιες εξετάσεις, εκεί πρέπει να πάει. Στη γάμα εθνική υποστήριξη. Δεν υπάρχει. Το καταστατικό του συνόδου δεν έχει αυτό το πράγμα. Και πιστεύω ότι όλα τα καταστατικά ερασιτεχνικών ομάδων είναι ίδια. Δεν έχουμε διαφορές. Αν δεν υπάρχει κάποιο ενδιαφέρον, σίγουρα θα πάει σε τρίτη. Και εκεί θα ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Εγώ έχω τις ημερομηνίες που μπορώ να προτείνω είναι ήδη 16 του μηνός, την Παρασκευή δηλαδή, που μπορεί να είναι πολύ νωρίς. Καλή, η ομάδα πρέπει να τρέξει. Κανονικά πρέπει να γίνουν γρήγορα, γιατί τρέχει το να ξεκινήσει ο προγραμματισμός. Ωραία. Άρα. Να πάει στην Ασκευή, 8 η ώρα. 8. Μαγαζάτο. Ορίστε. Μαγαζιά 8.30. Έχει οργάνωση, δεν είναι. Τα μαγαζιά 8.30. Άρα να τη βάλουμε 9. Συμφωνούμε όλοι. Παρασκευή λοιπόν σε 9 η ώρα το βράδυ καινούργια συνέντευξη. Όπως έχει την Παρασκευή. Πάει μέρος στο πρωτάθλημα. Δηλαδή εκτός και αν κάτι πραγματικά οργανωθεί ή αυτά όλα που ακούγονται γίνονται συγκεκριμένα πράγματα και εκφρασμένα. Δηλαδή, για να καταλάβω πώς θα. Εσύ λες, δεν θα κηρύξω άλλο πώς, εκτός και έχει διοίκηση. Δηλαδή, έχει σκοπό να βάλεις κάποιες προϋποθέσεις για να έχει διοίκηση άλλο πώς. Ή λες οριστικά, εγώ αποχωρώ και δεν ξέρω τι θα κάνετε εσείς. Δηλαδή, έχει σημασία αυτό που λέω, έτσι. Σταύρο, αυτά τα είπαμε στην προηγούμενη. Δεν είναι μόνο γι' αυτό. Ναι, να το ξαναπώ άλλη μια φορά. Είπαμε ότι η διοίκησή μας παραιτήθηκε. Και παραιτήθηκε γιατί ολοκλήρωσε πραγματικά και ένα κύμα. Και είναι καιρός να έρθουν καινούργιοι άνθρωποι στην ομάδα με περισσότερη ορμή. Εμείς την χάσαμε. Και είπα και την προηγούμενη φορά, ξαναλέω και τώρα, στην επόμενη διοίκηση που θα προκύψει, ανάλογα με τα πλάνα της και ανάλογα με το σκεπτικό της, θα είμαστε και εμείς οι παλιότεροι και εγώ προσωπικά δίπλα, πλάι, πίσω, όπου διαλέξει ο καθένας. Σε περίπτωση που δεν υπάρχει στην τρίτη γενική συνέλευση κάτι, δηλαδή τι έχετε στο μυαλό σας? Θα πάει το πρωτοδικείο. Θα πάει το πρωτοδικείο. Θα πάει το πρωτοδικείο. Ό,τι προβλέπει το καταστατικό. Αυτό προβλέπει. Εντάξει, θα πάει το πρωτοδικείο. Και από εκεί ορίζει το πρωτοδικείο και ποιοι θα είναι αυτοί οι άνθρωποι. Επειδή θα οριστούν, θα πρέπει να ασχοληθούν με τον λαό. Πρέπει να ξέρεις κάτι. Το
Το πρωτοδικείο μπορεί να ορίσει και την έλεγχο τη τωρινή διοίκηση. Ναι, δεν είπα εγώ εδώ. Αλλά πρέπει να βρει 7-8 ανθρώπους του πρωτοδικείου οι οποίοι θα έχουν διάθεση να ασχοληθούν με την ομάδα. Εντάξει, τώρα μην περιμένετε μια διοίκηση πτώση από το πρωτοδικείο να αναλάβει να κατεβάσει την ομάδα στο πρωτάθλημα. Δεν το πιστεύω ότι αυτό θα γίνει. Δεν θα γίνει. Μετά πάμε στο Δήμο να την πάρουν την ομάδα. Αν δεν υπάρξει διοίκηση, να την πάρουν στο Δήμο. Δεν κατεβαίνει η ομάδα στο πρωτάθλημα. Τίποτα. Απλά είναι θέμα, δεν κατεβαίνει η ομάδα στο Η ομάδα πρωτάθλημα. δεν θα κατεβεί στο πρωτάθλημα, θα πέσει μια κατηγορία και θα αγωνίζεται στην Α1. Και στην άλλη να πει στην άλλη. Όταν η ομάδα είναι φυσιολογικά είμαστε στη γάμα εθνική, τι να παλέψει η ομάδα να βγει μετά. Να βγει πάλι στην γάμα εθνική, θα έρχεται. Ούτε θαύματα γίνονται. Ο πρόεδρος από ό,τι κατάλαβα έχει αποχωρήσει. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει, να ψαχτεί όλος ο κόσμος, να βρεθούν 5 άτομα να σε πλαισιώσουν. Γιατί μόνος εγώ τους το είχα πει ότι θα είναι πολύ δύσκολο. Εντάξει, τώρα και 3 χρόνια ήταν. Γιατί 3 χρόνια. 3 χρόνια και τα έβγαλε παλικάρι. Λοιπόν, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα, δηλαδή να ψαχτούμε να βρούμε 5-6 οι οποίοι όχι μόνο λόγια να συμβάλλουν και να μπορούν οικονομικά, γιατί είναι βαρύ το. Πολύ βαρύ. Υπάρχει τέτοια περίπτωση. Εγώ μόνο αυτή βλέπω περίπτωση. Εγώ δεν. Γιατί αλλιώς είμαστε νύχτα. Κοιτάξτε λίγο, απ' την άλλη, είναι πολύ κρίμα να καθόμαστε εδώ και να συζητάμε και να λέμε ότι η Αλμοπλία δεν έχει ανθρώπους που μπορούν να διοικήσουν τον Αλμοπλία. Από ό,τι βλέπω δεν έχει. Να πω κάτι μπροστά, δεν έχει. Ο λόγος ποιος είναι. Ότι τόσα χρόνια αυτοί που ασχολούνται με το ποδόσφαιρο έχουν περάσει. Και ματώσαν. Και τώρα δεν ξανατολμάνε. Ούτε καν να το σκεφτούν δηλαδή. Αυτή τη γνώμη έχω εγώ. Ματώσανε, πολύ ματώσανε. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει διάθεση γιατί δεν υπάρχει χρήμα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Όλα τα άλλα που λέμε τώρα τι φιλοσοφία. Η μαγική λύση είναι αυτή. Σήμερα, δηλαδή, πώς θα βρεθούν 5 επιχειρηματίες. Υπάρχουν 5 επιχειρηματίες που μπορούν να σκόσουν το βάρος. Αυτό το πράγμα πρέπει να το κοιτάξουμε, να το καθρέφει. Νομίζω ότι δεν υπάρχουν 5. 15 μπορεί να βρεθούν. Μπορεί η ομάδα να διαλέξει ένα πιο οικονομικό τρόπο να αγωνιστεί, ένα πιο οικονομικό προφίλ, ας πούμε, από το περσινό. Σε αυτό έχεις δίκιο απόλυτο. Μπορεί δηλαδή να διαλέξει να κάνει ένα πρωτάθλημα με μικρούς νέους αθλητές που δεν έχουν τόσα έξοδα, γιατί για αυτά μιλάμε στην ουσία. Όλα τα υπόλοιπα είναι ανελαστικά, διατησίες, μεταφορές. Είναι ανελαστικά έξοδα. Ό,τι είναι ελαστικό είναι οι αμοιβές του ποδοσφαιριστού. Μπορεί ας πούμε μια διοίκηση να αποφασίσει να αγωνιστεί με τον Παναγωγιακό και με τους παίκτες που έχουν. Γιατί δηλαδή αυτός που θα θελήσει να το κάνει αυτό το πράγμα, εγώ πιστεύω ότι θα το κάνει και θα είναι ωραίο. Δεν νομίζω ότι και οι υπόλοιποι σύλλογοι αλλά αντίστοιχα προβλήματα αντιμετωπίζουν. Οι σύλλογοι δεν κατεβήκαν από κάθε όμιλο. Από κάποιοι σύλλογοι σε κάθε όμιλο έχει ένα-δύο που δεν κατεβήκαν. Και ακόμη, και στους άλλους συλλόγους έχει δεν είναι κάτι που συμβαίνει στην άλλη αυτό. Πρέπει να το πάρουμε χαμπάρι, όπως συμβαίνει σε όλη την επικράτεια εδώ. Δηλαδή, μπορεί να παραμείνει και η ίδια, αλλά να αλλάξει το οικονομικό πλάνο. Αν κάποιος δεν μπορεί συνεχώς και είναι λογικό να επιμερίζεται ένα κόστος ή 5 άτομα, αν αυτοί γίνονται 25, νομίζω ότι είναι κάτι για συζήτηση. Ωραία. 25 μπορούμε να βρεθούμε 25. Αν πώς θα γίνει αυτό θα γίνει όταν έχεις ένα προχωρό και να γίνει 25 με πόσα λεπτά θα πούνε μέσα. Συγγνώμη, εγώ μιλάω έτσι πολύ. Έχετε την Παρασκευή. Εντάξει, άμα δεν γίνει την Παρασκευή θα δώσουμε μεγάλη δικαιολογία. Άρα νομίζουμε ότι αξίζει τον κόπο. Αυτό θέλει ένα μήνα. Εντάξει, αν νομίζουμε ότι αξίζει τον κόπο, θα το δούμε. Αλλά δεν μπορεί κάποιος, πιστεύετε ότι θα βρεθεί άτομο το οποίο θα πει βάζω 50 χιλιάρικα. Εγώ είμαι σίγουρος ότι δεν υπάρχει τέτοιο άτομο. Αλλά αν τελικά γίνει μια φιλότιμη προσπάθεια και πάμε και πούμε για μια ομάδα πολυμελή, αξίζει τον κόπο να παλέψουμε.
Ναι, αυτό που λέει ο Στάνιος να βάλει ας πούμε άλλος 5.000. Αλλιώς θα μυρολογάμε, θα ντρεπόμαστε να πούμε την αλήθεια και δεν θα λέμε τίποτα. Λέω. Σταύρο, αυτό ποιος θα το οργανώσει, θέλει κάποιο να το οργανώσει. Αυτό πρέπει να γίνει μια διεκούσα σήμερα εδώ και να το τρέξω το θέμα. Εντάξει, εγώ είπα μια σκέψη, αλλά δεν την έχω. Η σκέψη είναι πιο λογική αυτή. Δεν την έχω επεξεργαστεί. Η πιο σωστή σκέψη αυτή είναι. Διότι δεν υπάρχει άλλη λύση. Η ομάδα μας, όλες οι ομάδες της ΓΑΜΑ Εθνικής και η δική μας μαζί, θέλει κάπου 12.000 ευρώ μετακινήσεις, κάπου 12.000 ευρώ διαιτησίες. Τη μία Κυριακή μετακινήσεις, την άλλη Κυριακή πλέον διαιτησία. 25.000. Είναι αυτά τα έξοδα πάνω κάτω. Θέλει... Θέλει άλλες 20.000 για προπονητές φροντιστές 45. Ό,τι ιατρικό προκύψει και δεν προκύψει 50. Ρουχισμός και άλλες και αυτά, αν αποφασίσει η ομάδα να πάρει από την αρχή, γιατί τα έχει τέλος πάντων, είμαστε στις 60. Το γήπεδό μας για να γίνει θέλει 7.000 ευρώ, για να γίνει καινούριο το χόρτο, 70 και ό,τι βάλει κανείς για παίχτες. Τέλος, 7 είναι. Τα έσοδά μας πέρσι συνολικά όλη τη χρονιά, το χορούς, εισιτήρια, διαρκείας, πινακίδες και αυτά ήταν κάπου 24.000 ευρώ. Αυτά είναι. Τα νούμερα είναι αυτά. Και αυτά είναι το ρόλο. Θες να μην δώσεις τραχμή 70. Θες να δώσεις από 1.000 90. Θες σε 10.000 σε 10.000 100, 30, 100. Το budget παλεύωμένο δεμένο είναι 80 με 100.000. Το budget μένω είναι 150 και το budget βγαίνουν είναι 250. Αυτά είναι. Είναι 80, 150. Το budget βγαίνω μπορεί να είναι λιγότερο. Εντάξει, το βγαίνω μπορεί να είναι εκεί 200, γιατί είναι ένα άλλο. Εκεί θα πάρεις και 5 παίκτες πρωτοράφη. Για να μείνεις αναλαστικά με βενζίνες παικτών τοπικών, θέλεις 80 με 100.000. Δηλαδή κάτω από 70 όλοι τσάμπα να παίζουν δεν βγαίνει. Έχει αναλαστικά έξω μεγάλο. Σαν τα δεκαετή μολύβη 70.000 είναι αναλαστικά πλην παικτών. Το ρόστερ κάνει το σιούς σου θέλεις. Σου λέω τσάμπα, αν παίζουν όλοι είναι 70 με 75. Αν παίρνουν από 1.000 είναι 95-20 παίκτες. Αν πάρουν 11 και 12, μετά να διαπραγματευτεί όποια διοίκηση. Αυτά είναι τα δεδομένα, δεν έχει κανένα. Στις πολύ καλές χρονιές, τα έξοδα του Αρμοκού είχαν φτάσει, εσύ σου δείξεις τότε, και 61.000 ήταν τη χρονιά που ήταν πολλά. Ήμουν στον απολογισμό. 61 ήταν. 80.000 είναι τα έξοδά μας πολλά. Λίγο που παρουσίασε το έντυπο. 61 έξοδα και 70.000 και κάπου άλλο. Πάρε τους, εγώ έχω 71 έξοδα και 61 έσοδα. Και μετά από τον Ρόκο, από τον Ρόκο λες. Μετά είπα πού θα πάρεις την άλλη χρονιά. Το χειρότερο πράγμα που θα πάθει κανείς είναι να ξεκινάει ένας αγώνας εδώ και να λέει ότι διαστήσεις εδώ έξω στο αυτό. Δώστε μου 900 ευρώ, μετά μου το παίζω λοπέζε και εσύ να λες τι έκανα παιδιά και να σου λένε κάναμε 70. Αυτό είναι. Κύριε, κάθε Σαββατοκύριακο θέλει 1.000. Ή είσαι εδώ, θα θέλει διαιτητής, ή πας έξω, θα θέλει ένα φαγητό στον δρόμο και το λεωφορείο. Πρέπει κάθε Σαββατοκύριακο 1.000. Τα παιχνίδια δεν είναι 12, θα είναι 13-14, αλλά αυτά τα λεφτά που είπε ο πρόεδρος του παραπάνω δεν είναι. Χαρτί μόλι δεν είναι ένα 30. Παιδιά, κάντε 4 επί 14, να δείτε πόσα βγαίνει. Τα υπολόγισα χαρτί μόλι. 4 επί 400 ευρώ μέσω όρο το λεωφορείο. Επί 13 παιχνίδια 14, βάλτε και ένα φαγητό σάντουιτς να πάρετε 200 ευρώ. 1.000 θέλει κάθε Σαββατοκύριακο. Παντελόνι με τριπτάκι. Έτσι. Προπονητές αυτό που είπε, προπονητές. Έχετε βάσει σε βιβλίο. Ακούστε εγώ να τα πω με το όνομά του, γιατί ο πρόεδρος δεν τα λέει με το όνομά του. Μέχρι τώρα, αυτή την εβδομάδα, εγώ κατάλαβα το εξής. Όλοι οι επίδοξοι, φιλόδοξοι σχηματοποιητές που κάναν σχήματα,
Ξεκινούσαμε το πώς θα τα βάλει ο Γάτσος. Έτσι. Λοιπόν, και εμένα με πήραν 100 τηλέφωνα πώς θα τα βάλει ο Γάτσος. Θα βάλει τόσα να βάλει το στα άλλα, θα βάλει τόσα. Ή θα είναι ο Γάτσος μέσα. Άρα ξεκαθαρίζει ο πρόεδρος ότι δεν θα είναι μέσα. Έτσι. Δεν θα είναι μέσα. Αυτό γιατί το λέω. Το γήπεδο, παιδιά, δεν γίνεται να παίξει αυτό το γήπεδο την επόμενη χρονιά. Δεν γίνεται να παίξει. Ήδη είμαστε πίσω στη σπορά. Δηλαδή αυτοί που θα αναλάβουν πρέπει να φτιάξουν 4 γήπεδα. Ένα αυτό, ένα βοηθητικό, ένα για το πανεπιστημιακό και των ακαδημιών. Δεν είναι έτσι εύκολο να πάρουν. 4 γήπεδα. Αυτά πρέπει να γουρευτούν, κάποια να επανασπαρθούν, να λιπανθούν, να ποτιστούν. Συνέχεια από τώρα. Ήδη έχει χαθεί χρόνος. Αυτό θέλει να είναι κατασκευή καταρχήν. Πρόσεχε, είπα επανασπορά. Ναι. Δηλαδή, είμαστε 12 Ιουνίου. Έχει ένα μήνα δουλειά, πρέπει να τρέχουν κάποιοι μέρα νύχτα για τα 4 γήπεδα. 4 είναι. Σκεφτείτε το, 4. Κάνουν το ένα και άστα. Τάκη, όποιος πάρει τον Αλμοπό να θυμάται το Αλμοπιακό 20 δελτία εγώ τα ξέρω. και 200-150 σύντους προπονητές της Ακαδημίας. Να τα ξεκινήσει, να τα κάνει, να τα φτιάξει. Να. Τώρα δεν ξέρω κάποια Παρασκευή που θα έρθω εδώ θα βρούμε κάτι. Γιατί τώρα θα φύγουμε όλοι από εδώ. Ο καθένας μας τι φέρει. Τι δουλειά έχει να κάνει ο καθένας. Θα κάνει κάτι ο καθένας ή θα ξαναδούμε πάλι έτσι όπως είμαστε. Δηλαδή 20 άλλους, ωραία, 25 άτομα. Θα πάρει ο καθένας να βρει από έναν. Πώς έγινε αυτό το 25, δεν το καταλαβαίνω πριν. Συμφωνώ απόλυτα. Συμφωνώ, αλλά εδώ να σηκώσουν χέρι 25 άτομα που θα φέρει ο καθένας ένα χρηματοδότη. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Αλλιώς όπως φύγουμε θα δούμε και την Παρασκευή. Κοιτάξτε, δεν μπορεί να πει κάποιος με βεβαιότητα, αλλά με την βεβαιότητα. Έστω! Άμα, δηλαδή, με την βεβαιότητα που θα προσπαθήσει. Έστω, ναι. Αυτό. Γιατί άμα φύγουμε όλοι έτσι, κανείς μας δεν θα πει σε κανένα τίποτα και θα ξανάρθουμε. Με χρηματοδότη με 2.000 που θα βάλει, τι θα γίνει, θα αλλάξει κάτι, διοίκηση θα υπάρχει. Και πάω στο επόμενο, πρόσεξε. Εκεί θα πει. 25 άτομα. Από 2.000 είναι καλά. 50. Λείπουν άλλα 50. Λείπουν άλλα 50. Αυτό είναι το θέμα. Εντάξει, έχει και έσοδα. Έχεις και έσοδα. Ναι, εντάξει. Κοίταξε, τα έσοδα ξέρεις πότε θα βγουν τώρα για να ξεκινήσει τις 25.000. Ας βρεθούν τα 25 τώρα. Εντάξει, να βρεθούν τα 25. Δηλαδή, περιμένετε όλα μαζί να έρθουν. Όχι, δεν είπαμε να έρθουν 100.000. Δηλαδή, ακόμη, εγώ, εντάξει, πέταξα μια κουβέντα, όχι, ήταν και ρομαντική. Δεν λέω, ας πούμε. Μακάρι όλοι αυτοί να δώσουν τώρα 500 ή 1.000. Αυτό θα σου λέω. Άμα δώσουν από ένα τώρα, είναι 25.000, είναι πάρα πολύ. Προς τα πίσω, το πολύ γνωστή τακτική, δεν διώχνουν τον Απρίλιο. Διώχνουν όλους τους παίκτες, βάζεις τους κάτω. Έτσι κάνουμε. Για να ξεκινήσει. Θέλει τώρα 25.000. Δεν θέλει τώρα τόσα, δεν είναι τόσα. Άμα αρχίσει τα γήπεδα, τις φανέλες, τις προκαταβολές, του προπονητή, όλοι θα στάνε κάτι. Να σας πω και κάτι άλλο. Τελικά να δούμε ρε παιδιά. Μήπως τελικά είναι πολυτέλεια να έχεις 150 παιδιά, υποδομές και όλα αυτά. Εντάξει, καλά είναι, αλλά άμα δεν μπορεί να τα στηρίξει. Γιατί δεν μπορεί να τα υποστηρίξεις. Πριν την Ισπανία, εγώ είπα μια κουβέντα. ότι ο Δήμος θα αναλάβει να κατασκευή του γηπέδου. Και ο καθένας ψάχνει, ας βρει και από 3 κάποιος, δεν το έχει. Πρόεδρε, μέχρι πρώτα πρέπει να δηλωθεί η ομάδα. Δεν γνωρίζω. Πώς θα πω την δηλωθεί, 30 βούς. Ναι, 30 βούς το πάμε. Λοιπόν, την Ακαδημία του δουλεύει καλά ο Χατζιανίδης. Είναι εδώ. Πάλι θα προχωρήσει, πάλι θα δουλέψει και θα τρέξει. Εγώ πάλι θα ασχοληθώ με τον Πανελληνιακό. Από εκεί και πέρα ξεκαθαρίζουμε λίγο τα πράγματα. Δηλαδή, όταν λέω θα ασχοληθούμε σοβαρά. Το γήπεδο θέλει παίχτες. Αυτά δεν θα κάνουμε, πρόεδρε. Χατζιανίδης εδώ είναι. Πού είναι, δεν μιλάει. Θα ασχοληθεί και σοβαρά να ασχοληθεί. Παραμένει το κομμάτι του Πανελληνιακού, έτσι. Πες κάτι. Βέβαια, αυτό είναι 5-6. Και άλλοι 5-6. Δεν σου πήγαμε σε γενικός αθλητικός. Μην λες να δώσουν 5 άτομα.
Ποιον θα βρούμε, θα το δείξει λίγο το Νάκη, και λίγο σχολεία, υπάρχουν άτομα, πήρα να τρέξουν. Είσαι σίγουρο, εγώ κάνω. Άμα υπάρχει κάποιος που θα πει, να πούμε όλοι, τι να τρέξουμε όλοι, κάτι. Θέλει άτομα να τρέξουν στο γήπεδο.